Ποια ήταν η ανάγκη που οδήγησε στη δημιουργία αυτού του είδους αγώνα, που είναι ένας αγώνας σε ένα περιβάλλον τεχνικό? Ουσιαστικά όλο αυτό το project έχει ξεκινήσει τα τελευταία χρόνια για να καλύψει τις ανάγκες των ανθρώπων που βρίσκονται σε πιο ιδιαίτερο περιβάλλον και που είναι πιο δύσκολο να κάνουν ποδηλασία, ιδιαίτερα σε χειμερινούς μήνες, για την κεντρική και τη βόρεια Ευρώπη και όχι μόνο. Παράλληλα όμως είναι μια πολύ συγκεκριμένη εναλλακτική λύση για τους επαγγελματίες ποδηλάτες, οι οποίοι θέλουν να κάνουν πολύ στοχευμένες προπονήσεις σε ελεγχόμενο περιβάλλον. Ποιες είναι οι δυνατότητες που δίνονται μέσα από αυτό το τεχνικό, μέσα από αυτό το περιβάλλον στον ποδηλάτη? Ουσιαστικά η προσομοίωση είναι ακριβής. Έχουμε τη δυνατότητα να προσομοιώσουμε οποιαδήποτε διαδρομή θελήσουμε. Φανταστείτε ότι το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα φέτος που έγινε στο Innsbruck ήταν διαθέσιμο για προπόνηση 3 μήνες πριν στους ανθρώπους που ήθελαν να συμμετάσχουν. Οπότε ποδηλάτες από χώρες μακριά από την Αυστρία μπόρεσαν να κάνουν προπόνηση στη διαδρομή και να έχουν σαφή εικόνα της διαδρομής. Μας δίνεται δυνατότητα να δημιουργήσουμε οποιοδήποτε προπονητικό πλάνο πολύ στοχευμένα, που σημαίνει ότι ο αθλητής δεν έχει κανένα λόγο να ανησυχεί για εξωτερικές παραμέτρους που θα επηρεάσουν την αποδοσή του ή τον τρόπο που θα προπονηθεί. Θεωρώ ότι το virtual cycling είναι το αμέσως επόμενο ιστορικό βήμα στο κομμάτι της ποδηλασίας. Γιατί θα δώσει δυνατότητα σε πάρα πολύ κόσμο να μπορεί να ποδηλατεί και να συμμετέχει σε αγώνες από το σπίτι του, κάνοντας έτσι το άθλημα της ποδηλασίας πολύ πιο εύκολο και προσεγγίσιμο από το σύνολο των ανθρώπων που θέλουν να εμπλακούν σε κάτι τέτοιο. Αρκεί να έχεις μια σύνδεση ίντερνετ και τα κατάλληλα μηχανήματα. Σαφώς. Εδώ χρειάζεται μια σύνδεση ίντερνετ και τον κατάλληλο εξοπλισμό, τόσο ώστε να μπορείς να συμμετέχεις σε αυτό το virtual cycling, σε αυτή την πλατφόρμα virtual cycling. Κάτι που σιγά σιγά γίνεται εφικτό για όλους, γιατί τα κόστη δεν είναι υπερβολικά μεγάλα. Όταν εμείς ξεκινήσαμε πριν από 3 χρόνια, τα κόστη ήταν σημαντικά μεγαλύτερα. Αυτή τη στιγμή ο εξοπλισμός που διαθέτουμε εμείς είναι ότι πιο εξελιγμένο υπάρχει, γιατί πρέπει να καλύπτει τις ανάγκες των ανθρώπων που έρχονται εδώ σε αυτό το επίπεδο. Αλλά ο καθένας μπορεί με χαμηλότερο κόστος είτε να έρθει στους δικούς μας χώρους και να κάνει την προπόνησή του, τον αγώνα του, οτιδήποτε θελήσει με πάρα πολύ χαμηλό κόστος, είτε να προμηθευτεί ένα smart trainer και να μπει σε μια τέτοια διαδικασία. Αυτή τη στιγμή πώς είναι συνδεδεμένοι και θα συμμετέχουν στον αγώνα? Γιατί είπες διεξάγεται ένας παγκόσμιος αγώνας. Αυτή τη στιγμή οι ομάδες που θα συμμετέχουν στο σημερινό αγώνα, αυτές που έχουν δηλωθεί τουλάχιστον, είναι 12 ή 14, θα θυμάμαι καλά. Αλλά αυτή τη στιγμή μέσα στην πλατφόρμα βρίσκονται 7.000 άτομα. 7.000 άτομα. Αυτή τη στιγμή, οι οποίοι ποδηλατούν ταυτόχρονα από διαφορετικά μέρη του κόσμου, σε ένα κοινό περιβάλλον ή σε πολλά διαφορετικά που μπορούν να επιλέξουν, γιατί έχουν τη δυνατότητα να επιλέξουν με τις διαδρομές που μπορούμε να κινηθούν. Τόσες υπάρχουν σε αυτό το περιβάλλον? Όχι, αλλά είναι απόλυτα ασφαλής και απόλυτα σίγουρο για οποιονδήποτε συμμετέχει σε αυτό. Φανταστείτε ότι πλέον έχει ξεκινήσει και το αντίστοιχο project για τους δρομείς. Δηλαδή, πλέον υπάρχει δυνατότητα ακόμα και σε δρομείς να συμμετέχουν σε ένα τέτοιο εικονικό περιβάλλον και ξεκινάνε και αγώνες και στο κομμάτι το δρομικό. Αλλάζουν τα πράγματα. Αλλάζουν, έχουν αλλάξει ήδη. Οπότε πρέπει και εμείς να αλλάξουμε. Όχι, εμείς πρέπει να βελτιωθούμε και να προσαρμοστούμε σε μια συνθήκη που θα μας κάνει καλύτερους, όχι να... Έλληνες οδηγοί υπάρχουν, αναβάτες? Ναι, βέβαια. Δεν συμμετέχω στους αγώνες αυτούς, γιατί αυτοί οι αγώνες είναι πολύ στοχευμένοι, αλλά κάθε Κυριακή που εμείς συμμετέχουμε σε αγώνες που γίνονται στο virtual cycling, πλέον βλέπουμε κάθε φορά όλο και περισσότερους Έλληνες και όλο και περισσότεροι μπαίνουν στο κομμάτι αυτό και θεωρούμε ότι θα εξελιχθεί ακόμα περισσότερο, γιατί είμαστε λίγο πίσω στην αποδοχή νέων, αν θέλετε, τεχνολογιών. Θεωρώ ότι είναι θέμα χρόνου για να γίνει. Πώς μπορεί κάποιος που ενδιαφέρεται να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο Μπορεί να έρθει και να δοκιμάσει στο χώρο μας, γιατί το κείμενο είναι δωρεάν. Μπορεί να έρθει με το ποδήλατο ή με ποδήλατο που παρέχουμε εμείς. Το πολύ σημαντικό σε αυτό που κάνουμε είναι ότι ποδηλατούμε με το δικό μας ποδήλατο. Δεν έχουμε κάποιο έκτυπο αντίγραφο ποδηλάτου ή κάποια συσκευή που αντιγράφει τη θέση μας πάνω στο ποδήλατο. Πράγμα που σημαίνει ότι όταν θα βγούμε στον δρόμο έχουμε ακριβώς την αίσθηση που θα είχαμε και στο virtual cycling. Το μόνο αδύνατο σημείο, αν θέλετε, είναι ότι δεν μπορούμε να βελτιώσουμε τις οδηγικές μας ικανότητες στο φρενάρισμα και στο στρίψιμο. Αλλά όλα τα υπόλοιπα γίνονται και σε υπερθετικό βαθμό, θα έλεγα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.